Ο Πάπυρος 52 είναι ένας αρχαίος πάπυρος που αποτελεί ένα μικρό τμήμα από τα αρχαιότερα χειρόγραφα της Καινής Διαθήκης. Συγκεκριμένα είναι το αρχαιότερο. Αναφέρεται συχνά με την κωδική του ονομασία P52, αν και έχουν δοθεί σε αυτόν και άλλες κωδικές ονομασίες. Είναι ένα από τα πιο σημαντικά ευρήματα που συνδέονται με τη βίβλο. Ο Πάπυρος 52, στην μπροστινή του και στην πίσω του μεριά, περιέχει μικρά αποσπάσματα από το κατά Ιωάννην Ευαγγέλιον. Συγκεκριμένα περιλαμβάνει ορισμένα τμήματα από τα χωρία 18, 31 έως 33 και 18, 37 έως 38. Το εν λόγω έβριμα χρονολογείται στις αρχές του 2ου αιώνα μετά Χριστόν. Τα χωρία αυτά που βλέπουμε στον Πάπυρο αναφέρονται στη συνάντηση του Ιησού με τον Πόντιο Πιλάτο. Παρότι το έβριμα αυτό είναι ιδιαίτερα μικρό σε μέγεθος, χωράει στην παλάμη του χεριού μας, είναι ιδιαιτέρως σημαντικό διότι παρέχει μία από τις αρχαιότερες γνωστές μαρτυρίες για το κείμενο του κατά Ιωάννην Ευαγγελίου, αλλά και για την Καινή Διαθήκη, όπως προαναφέραμε. Το κατά Ιωάννην Ευαγγέλιον είναι ένα από τα τελευταία χρονολογικά έργα της Καινής Διαθήκης, μαζί με την Αποκάλυψη και τις επιστολές που φέρουν το όνομα του Αποστόλου και χρονολογείται κατά τα τέλη του 1ου αιώνα μετά Χριστόν. Κανένα αυτόγραφο της Καινής Διαθήκης, δηλαδή χειρόγραφο το οποίο έχει γράψει με το ίδιο του το χέρι του Απόστολος, δεν έχει διασωθεί, αλλά ευτυχώς έχουν διασωθεί αρκετά αντίγραφα αυτών. Οι αντιγραφείς των γνήσιων χειρογράφων ήταν συνήθως χριστιανοί μαθητές των Αποστόλων, οι οποίοι γνώριζαν γραφή και ανάγνωση. Από ένα τέτοιο αντίγραφο προήλθε και ο Πάπυρος 52. Παλαιότερα, τον 18ο μέχρι και τα μέσα του 19ου αιώνα, πιστευόταν ότι το κατά Ιωάννην Ευαγγέλιον, λόγω της ολοκληρωμένης θεολογίας του και λόγω των συχνών αναφορών περί Αγίου Πνεύματος, είχε γραφτεί μετά τον 2ο αιώνα μετά Χριστόν. Αυτό συνέβη γιατί από τον 2ο αιώνα και μετά, οι εκκλησιαστικοί συγγραφείς άρχισαν να γράφουν περισσότερο και αναλυτικότερα για το τρίτο πρόσωπο της Αγίας Τριάδας. Φυσικά μέχρι τα μέσα του 19ου αιώνα πιστευόταν ότι το εν λόγω Ευαγγέλιο δεν είναι γνήσιο και ότι δεν το έγραψε ο Ιωάννης ή κάποιος μαθητής του, αλλά αποτελούσε πλαστογραφία κάποιων χριστιανών. Μάλιστα, για την εν λόγω θεωρία είχε χυθεί πολύ μελάνη. Ωστόσο, η σημαντική αυτή ανακάλυψη στην Αίγυπτο το 1920 κατέρριψε αυτές τις θεωρίες, οδηγώντας στον κάδο των αχρήστων τόνους βιβλίων που αμφισβητούσαν τη γνησιότητά του τέταρτου Ευαγγελίου. Παρότι το σπουδαίο αυτό έβριμα ανακαλύφθηκε το 1920, μόλις το 1935 ξεκίνησε η μελέτη του από τον παπυρολόγο Colin Roberts. Η επιστήμη της παπυρολογίας μας βοηθά να προσεγγίσουμε σε ένα βαθμό τον χρόνο γραφής του εν λόγω ευρήματος μέσα από τη σύγκριση αυτού με άλλα χειρόγραφα της ίδιας εποχής, τον τρόπο γραφής των γραμμάτων που σχηματίζουν το κείμενο, τη χρονολόγηση με επιστημονικές μεθόδους και άλλα. Για τον τρόπο συγγραφής των αρχαίων βιβλίων τον 1ο αιώνα μετά Χριστόν μπορείς να δεις το σχετικό μας βίντεο. Τη στιγμή που μιλάμε, ο Πάπυρος 52 κοσμεί τη βιβλιοθήκη Rylands στο Μάντσεστερ της Αγγλίας. Από τον 2ο αιώνα και μετά έχουν διασωθεί περίπου 6.000 χειρόγραφα της Καινής Διαθήκης, τα περισσότερα από κάθε άλλο φιλολογικό είδος. Οι επιστήμονες που μελετούν τη βίβλο συγκρίνουν όλα αυτά μέσω μιας συγκεκριμένης διαδικασίας έρευνας που ονομάζεται κριτική του κειμένου της Καινής Διαθήκης. Η εν λόγω διαδικασία γίνεται και σε άλλα φιλολογικά είδη και όχι μόνο στην Καινή Διαθήκη. Σπουδαία άλλα χειρόγραφα της αρχαιότητας, όπως έργα του Πλάτωνα και του Αριστοτέλη, στηρίζονται σε μετρημένα στα δάκτυλα του ενός χεριού χειρόγραφα και τα παλαιότερα ευρήματα αυτών χρονολογούνται περισσότερο από 1000 χρόνια από την εποχή τους, σε αντίθεση με τα αντίγραφα των χειρόγραφων της Καινής Διαθήκης, τα οποία είναι αρκετά κοντά στην εποχή τους. Ελπίζουμε να βρήκες ενδιαφέρον σε αυτό το σύντομο βίντεο σχετικά με τον Πάπυρο 52. Μέχρι το επόμενο, να είσαι καλά!